Μάθημα 1. Φιλοξενία με χάρη και πρόθεση. Δεχόμαστε συχνά επισκέπτες στο σπίτι μας. Φιλοξενώ επισκέπτες τακτικά και με πρόθεση. Σχεδιάζετε τις συγκεντρώσεις πολύ νωρίτερα. Σχεδιάζω τις περισσότερες εκδηλώσεις τουλάχιστον 2 εβδομάδες νωρίτερα. Προτιμάτε τα ιδιωτικά δείπνα ή τις μεγαλύτερες συγκεντρώσεις. Προτιμώ τα οικεία δείπνα που ενθαρρύνουν τη συζήτηση. Πώς προετοιμάζετε το χώρο πριν φτάσουν οι επισκέπτες. Τακτοποιώ βασικούς χώρους και δημιουργώ άνετα καθίσματα. Λαμβάνετε υπόψη τους διατροφικούς περιορισμούς όταν σχεδιάζετε μενού. Πάντα ρωτάω για αλλεργίες και διατροφικές προτιμήσεις. Ετοιμάζετε πολλαπλές επιλογές για διαφορετικές δίαιτες. Προσφέρω επιλογές λαχανικών, πρωτεΐνης και χωρίς γλουτένη. Πώς δημιουργείτε μια φιλόξενη ατμόσφαιρα. Χρησιμοποιώ ζεστό φωτισμό και διακριτική μουσική υπόκρουση. Χρησιμοποιείτε επίσημα στρώματα τραπεζιού για κάθε δείπνο. Κρατάω επίσημες εκδηλώσεις μόνο για ειδικές περιστάσεις. Πώς καταφέρνετε να εξισορροπήσετε την τυπικότητα με τη φιλικότητα. Συνδυάζω την κομψή παρουσίαση με τη χαλαρή συζήτηση. Εμπλέκετε μερικές φορές τους καλεσμένους στη διαδικασία μαγειρέματος. Προσκαλώ στενούς φίλους να βοηθήσουν για μια πιο κοινωνική εμπειρία. Βελτιώνει αυτή η προσέγγιση τη συνολική διάθεση. Δημιουργεί κοινές αναμνήσεις και μειώνει το άγχος του ξενιστή. Πώς διαχειρίζεστε τον χρόνο όταν σερβίρετε μαθήματα. Ρυθμίζω τα μαθήματα με συζήτηση και επιτρέπω άνετες παύσεις. Ετοιμάζετε συγκεκριμένα πιάτα εκ των προτέρων. Επιλέγω να μαγειρεύω πιάτα εκ των προτέρων για να παραμένω παρόν με τους καλεσμένους. Πώς αντιμετωπίζετε τους απρόσμενους επισκέπτες που φτάνουν νωρίς. Προσφέρω αναψυκτικά και προσαρμόζω ευγενικά το πρόγραμμα. Θέτετε διακριτικά τους κανόνες του σπιτιού για τους επισκέπτες. Μεταφέρω ευγενικά τις πρακτικές μου προσδοκίες όταν χρειάζεται. Πώς προετοιμάζετε τις ρυθμίσεις ύπνου για τους επισκέπτες που διανυκτερεύουν. Παρέχω καθαρά σεντόνια, κουβέρτες και ένα μικρό κιτ καλωσορίσματος. Ποια είδη περιλαμβάνονται σε ένα κιτ καλωσορίσματος. Περιλαμβάνω νερό, ένα φορτιστή και ένα σύντομο σημείωμα. Πώς διαχειρίζεστε τα κατοικίδια ζώα όταν φιλοξενείτε επισκέπτες. Ενημερώνω τους επισκέπτες εκ των προτέρων και ασφαλίζω τα κατοικίδια ζώα, εάν είναι απαραίτητο. Ρωτάτε τους επισκέπτες για τις ανάγκες προσβασιμότητας. Ρωτάω εκ των προτέρων για να βεβαιωθώ ότι το σπίτι χωράει όλους. Πώς χειρίζεστε ευαίσθητα θέματα κατά τη διάρκεια μιας συζήτησης. Κατευθύνω τον διάλογο προς θέματα που εμπνέουν σεβασμό και είναι συμπεριληπτικά. Διοργανώνετε ποτέ αμφιλεγόμενες συζητήσεις στο τραπέζι σας. Επιτρέπω τη ζωηρή συζήτηση, αλλά αποφεύγω τις προσωπικές επιθέσεις. Πώς εκτονώνετε την ένταση αν μια συζήτηση γίνει έντονη. Αλλάζω θέμα και προσκαλώ σε πιο ήσυχες συνεισφορές. Δημιουργείτε λίστες αναπαραγωγής που ταιριάζουν σε διαφορετικές συγκεντρώσεις. Δημιουργώ λίστες αναπαραγωγής που ταιριάζουν με την ατμόσφαιρα και το ρυθμό της εκδήλωσης. Πώς δημιουργείτε μια ξέχαστη γευστική εμπειρία. Εστιάζω στην παρουσίαση, τη φρεσκάδα και τις προσεγμένες λεπτομέρειες. Ενσωματώνετε πολιτιστικά ή εποχιακά θέματα στα μενού σας. Ενσωματώνω εποχιακά προϊόντα και σεβαστά πολιτιστικά στοιχεία. Πώς φροντίζετε τα παιδιά σε οικογενειακές συγκεντρώσεις. Παρέχω γεύματα φιλικά προς τα παιδιά και ασφαλείς χώρους παιχνιδιού.
Θέτετε προσδοκίες για τη χρήση ηλεκτρονικών συσκευών. Ζητώ τη χρήση συσκευών με επίγνωση και ενθαρρύνω την παρουσία τους. Πώς οργανώνετε τις θέσεις για να προωθήσετε μια ζωντανή ανταλλαγή απόψεων. Αναμειγνύω προσωπικότητες και αποφεύγω να απομονώνω τους πιο ήσυχους επισκέπτες. Προσφέρετε δραστηριότητες ή τρόπους για να σπάσετε τον πάγο σε νέες ομάδες. Ετοιμάζω ήπια παιχνίδια για να σπάσω τον πάγο και παιχνίδια συνεργασίας. Πώς διασφαλίζετε ότι οι επισκέπτες αισθάνονται ότι συμμετέχουν στις συζητήσεις. Τους προσκαλώ σε θέματα και τους κάνω ανοιχτού τύπου ερωτήσεις. Διαχειρίζεστε υπεύθυνα την κατανάλωση αλκοόλ σε εκδηλώσεις. Προσφέρω μη αλκοολούχες επιλογές και παρακολουθώ διακριτικά την πρόσληψη. Πώς ανακάμπτετε ομαλά από λάθη φιλοξενίας. Ζητώ σύντομα συγγνώμη και διορθώνω τα προβλήματα χωρίς δραματοποίηση. Ζητάτε σχόλια μετά από μεγαλύτερες συγκεντρώσεις. Ζητώ σχόλια από στενούς φίλους για να βελτιώσω μελλοντικές εκδηλώσεις. Πώς εξισορροπείτε τη φιλοξενία με τα προσωπικά όρια. Θέτω σαφή όρια στη συχνότητα και τη διάρκεια των επισκέψεων. Σας αρέσει η φιλοξενία για δικτύωση ή για ευχαρίστηση. Και τα δύο, αν και η ουσιαστική σύνδεση φέρνει τη μεγαλύτερη χαρά. Πώς χειρίζεστε τους επισκέπτες που μένουν περισσότερο από όσο χρειάζεται για να καλωσορίσουν. Κάνω απαλά σήμα ότι η βραδιά τελειώνει και προσφέρω βοήθεια με την αναχώρηση. Προετοιμάζεστε για επισκέπτες με αλλεργίες σε κατοικίδια ζώα ή αρώματα. Αποφεύγω τα έντονα αρώματα και καθαρίζω σχολαστικά εκ των προτέρων. Πώς διατηρείτε την κουζίνα σε ομαλή λειτουργία κατά τη διάρκεια του σέρβις. Οργανώνω MyCM Place και προσλαμβάνω έναν βοηθό όταν χρειάζεται. Αναθέτετε ποτέ σε εξωτερικούς συνεργάτες την τροφοδοσία μεγάλων εκδηλώσεων. Προσλαμβάνω εταιρείες catering για μεγάλες συγκεντρώσεις για να διατηρώ την ποιότητα και την ηρεμία. Πώς να δημιουργήσετε ένα ξέχαστο αποχαιρετιστήριο πάρτι για τους καλεσμένους. Τους ευχαριστώ θερμά και προσφέρω τα περισσεύματα ή ένα μικρό δώρο. Επικοινωνείτε με τους επισκέπτες μετά από μια διανυκτέρευση. Τους στέλνω ένα σύντομο μήνυμα ευχαριστώντας τους για την παρέα τους. Πώς κάνετε τους επισκέπτες να αισθάνονται ασφαλείς και σεβαστοί στο σπίτι. Επικοινωνώ με σαφήνεια και ακούω άμεσα τυχόν ανησυχίες. Προσαρμόζετε το στυλ φιλοξενίας για επίσημους έναντι απλών επισκεπτών. Προσαρμόζω τον τόνο, το μενού και το ρυθμό ανάλογα με την περίσταση. Πώς διαχειρίζεστε τα αναλώσιμα και το απόθεμα για επαναλαμβανόμενη φιλοξενία. Διατηρώ μια λίστα με βασικά είδη και την αναπληρώνω τακτικά. Ενθαρρύνετε τους επισκέπτες να συνεισφέρουν πιάτα σε στυλ potluck. Προσκαλώ συνεισφορές για χαλαρά κοινά γεύματα. Πώς διατηρείτε το απόρριτο όταν φιλοξενείτε φίλους. Περιορίζω τις ξεναγήσεις στο σπίτι και διατηρώ τους προσωπικούς χώρους ιδιωτικούς. Παρέχετε ώρες ησυχίας ή χώρους κατά τη διάρκεια μεγάλων συγκεντρώσεων. Προσφέρω ένα ήσυχο δωμάτιο για ξεκούραση και περισυλλογή όταν χρειάζεται. Πώς χειρίζεστε τους επισκέπτες που είναι πολιτικά πολλωμένοι. Θέτω όρια στη συζήτηση και δίνω προτεραιότητα στον αμοιβαίο σεβασμό. Διοργανώνετε ποτέ θεματικές εκδηλώσεις για να δημιουργήσετε ενθουσιασμό. Φιλοξενώ θέματα περιστασιακά για να εισάγω καινοτομία και διασκέδαση. Πώς προετοιμάζεστε για να φιλοξενήσετε διεθνείς επισκέπτες. Παρέχω τοπικούς ξεναγούς, γλωσσική βοήθεια και πολιτιστικές πληροφορίες. Μοιράζεστε ευγενικά τους κανόνες του σπιτιού σχετικά με την ανακύκλωση ή τη χρήση ενέργειας. Εξηγώ ευγενικά τις πρακτικές και παρέχω σαφείς οδηγίες. Πώς διαχειρίζεστε τη φιλοξενία κατά τη διάρκεια ζητημάτων δημόσιας υγείας.
Ακολουθώ τις οδηγίες, ενημερώνω τους επισκέπτες και προσφέρω επιλογές ασφαλείας. Δημιουργείτε τελετουργίες ή παραδόσεις για επαναλαμβανόμενες συγκεντρώσεις. Καλλιεργώ μικρές τελετουργίες για να ενδυναμώσω τους δεσμούς της κοινότητας. Πώς καταφέρνεις να εξισορροπήσεις την κοινωνική ζωή με τον προσωπικό χρόνο χαλάρωσης? Προγραμματίζω ημέρες ανάρρωσης μετά από μεγάλες εκδηλώσεις φιλοξενίας. Εμπλέκετε τους επισκέπτες σε βιώσιμες πρακτικές φιλοξενίας. Ενθαρρύνω τα επαναχρησιμοποιούμενα πιάτα και ελαχιστοποιώ τα αντικείμενα μιας χρήσης. Πώς διαχειρίζεστε τις προσδοκίες σας για φιλοδόρημα ή πληρωμή για γεύματα? Διευκρινίζω ευγενικά εκ των προτέρων τις ρυθμίσεις για τα κοινά έξοδα. Χρησιμοποιείτε τεχνολογία για να συντονίσετε τις ώρες VIP και τις προτιμήσεις σας. Χρησιμοποιώ εργαλεία εκδηλώσεων για να συλλέξω διατροφικές ανάγκες και προτιμήσεις χρονισμού. Πώς διατηρείτε την κομψότητα χωρίς υπερβολές όταν φιλοξενείτε? Εστιάζω στην ποιότητα, όχι στην ποσότητα, και στις σκόπιμες λεπτομέρειες. Ποια αμφιλεγόμενη συνήθεια φιλοξενίας αποφεύγετε? Αποφεύγω να δημοσιοποιώ τους επισκέπτες μου χωρίς τη συγκατάθεσή τους, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Πώς διασφαλίζετε ότι οι καλεσμένοι σας φεύγουν με θετικές αναμνήσεις? Καλλιεργώ τη ζεστασιά, το καλό φαγητό και την προσεκτική ακρόαση. Ποια τελική συμβουλή θα προσφέρατε στους νέους οικοδεσπότες? Σχεδιάστε προσεκτικά, παραμείνετε ευέλικτοι και εστιάστε στη γνήσια σύνδεση. Θα φιλοξενώ πιο συχνά και θα δίνω προτεραιότητα στην ουσιαστική φιλοξενία σε κάθε συγκέντρωση. Μάθημα 2. Ο τοπικός πίνακας που μιλάει πολλά. Ποιο είναι το αγαπημένο σας τοπικό εστιατόριο αυτή τη στιγμή? Το αγαπημένο μου εστιατόριο είναι ένα μικρό μπιστρό στο κέντρο της πόλης. Τι σε τραβάει επανειλημμένα σε αυτό το μπιστρό? Το φαγητό είναι εποχιακό, φρέσκο και προσεκτικά σερβιρισμένο. Αλλάζει συχνά το μενού? Ο σεφ ενημερώνει το μενού με εβδομαδιαία ευρήματα από την αγορά. Πώς επηρεάζει η αλλαγή του μενού τις επισκέψεις σας? Δημιουργεί προσμονή και ανταμείβει τις επαναλαμβανόμενες επισκέψεις. Είναι το μπιστρό ακριβό ή σε μέτρια τιμή? Οι τιμές είναι μέτριες και αντικατοπτρίζουν την ποιότητα των συστατικών. Βρίσκεται αξία στην εμπειρία του δείπνου? Ναι, κάθε μάθημα φαίνεται προσεκτικά συνταγμένο και δίκαιο. Πώς θα περιγράφατε την ατμόσφαιρα εκεί? Είναι οικείο, ζεστό και ήσυχα εκλεπτισμένο. Συμβάλλει η διακόσμηση στη διάθεση? Μινιμαλιστικό ξύλο, απαλό φωτισμό και τοπική τέχνη δίνουν τον τόνο. Βελτιώνει το προσωπικό τη συνολική εμπειρία? Το προσωπικό είναι προσεκτικό, έμπειρο και γνήσιο. Πώς περιγράφουν οι σερβιτόροι τα πιάτα στους θαμώνες? Εξηγούν την προέλευση, την προετοιμασία και προτείνουν συνδυασμούς. Το μπιστρό εστιάζει στους τοπικούς παραγωγούς. Προμηθεύεται λαχανικά, τυριά και κρέατα από κοντινά αγροκτήματα. Επηρεάζει αυτή η τοπική εστίαση τη βιωσιμότητα? Μειώνει τα χιλιόμετρα τροφίμων και στηρίζει τις περιφερειακές οικονομίες. Υπάρχουν πιάτα με την υπογραφή σας που προτείνετε? Ξεχωρίζουν μια σαλάτα με ψητά παντζάρια και ένα σιγοβρασμένο ραγού αρνιού. Αξίζει να αναφερθούν τα επιδόρπια στο μπιστρό? Το κέικ ελαιολάδου με τυρίες περιδοειδών είναι αξέχαστο. Πώς η λίστα κρασιών συμπληρώνει την κουζίνα? Η λίστα περιλαμβάνει μικρούς παραγωγούς και πολλά φυσικά κρασιά.
Συνήθως επιλέγετε κρασί ή μη αλκοολούχο συνδυασμό. Μου αρέσουν και τα δύο. Οι συνδυασμοί χωρίς αλκοόλ είναι δημιουργικοί και ισορροπημένοι. Το μπιστρό ανταποκρίνεται καλά στους διατροφικούς περιορισμούς. Προσαρμόζουν τα πιάτα προσεκτικά για επισκέπτες χωρίς γλουτένη και χορτοφάγους. Έχετε δει καμία αμφιλεγόμενη πρακτική στο εστιατόριο? Μια τοπική συζήτηση προέκυψε σχετικά με τα καθίσματα στο πεζοδρόμιο και τον θόρυβο της γειτονιάς. Πώς αντέδρασε το εστιατόριο στις ανησυχίες της κοινότητας? Προσέλαβαν γείτονες και προσάρμοσαν τις ώρες και τη διάταξη. Έχει βελτιώσει αυτός ο συμβιβασμός τις σχέσεις? Χαλάρωσε τις εντάσεις διατηρώντας παράλληλα τη γοητεία της υπαίθριας τραπεζαρίας. Το μπιστρό φιλοξενεί εκδηλώσεις ή συνεργασίες σεφ. Διοργανώνει pop-up δείπνα και περιστασιακά σειρές από guest chefs. Είναι αυτές οι εκδηλώσεις δημοφιλείς στους λάτρες του φαγητού? Εξαντλούνται γρήγορα και δημιουργούν ζωηρές γαστρονομικές συζητήσεις. Πώς κοστολογεί το εστιατόριο τις ειδικές εκδηλώσεις? Οι τιμές αντικατοπτρίζουν τη σπανιότητα και τη συμμετοχή του παραγωγού και είναι διαφανείς. Βλέπεις ποτέ διασημότητες influencers εκεί? Περιστασιακά, κάτι που έχει πυροδοτήσει θόρυβο και συζητήσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Έχει αλλάξει αυτή η προσοχή την εμπειρία του δείπνου? Έφερε νέους πελάτες, αλλά η κουζίνα διατήρησε τα πρότυπά της. Οι κρατήσεις γεμίζουν γρήγορα τα Σαββατοκύριακα. Ναι, οι κρατήσεις γίνονται γρήγορα και ο προγραμματισμός είναι απαραίτητος. Προτιμάτε να δείπνετε εκεί για μεσημεριανό ή βραδινό? Προτιμώ το δείπνο για μια χαλαρή εμπειρία πολλαπλών πιάτων. Πόσο προσβάσιμο είναι το μπιστρό για τους νεοφερμένους? Καλωσορίζει τους περίεργους θαμώνες και εξηγεί υπομονετικά τα μενού. Οι τιμές ενθαρρύνουν συχνές επισκέψεις ή ειδικές περιστάσεις. Ταιριάζει και στα δύο. Κάποιοι θαμώνες δείπνουν εβδομαδιαίως, άλλοι κάνουν κράτηση για ορόσημα. Πώς συγκρίνεται το μπιστρό με τα μεγαλύτερα εστιατόρια της πόλης? Προσφέρει οικειότητα και ειλικρίνεια από το αγρόκτημα στο τραπέζι που οι μεγάλοι χώροι δυσκολεύονται να φτάσουν. Έχετε παρατηρήσει κάποιες τάσεις που αντικατοπτρίζονται στο μενού? Το μενού αντικατοπτρίζει μια στροφή προς τη ζύμωση και το μαγείρεμα από τη ρίζα στο κοτσάνι. Εκτιμάτε αυτές τις γαστρονομικές τάσεις? Βελτιώνουν τη γεύση και μειώνουν τα απόβλητα όταν εφαρμόζονται προσεκτικά. Πώς διαχειρίζεται η κουζίνα τις διακοπές εφοδιασμού? Ο σεφ αυτοσχεδιάζει και αντιμετωπίζει τους περιορισμούς ως δημιουργική ευκαιρία. Έχετε δει ποτέ μια εμπνευσμένη δημιουργία εκτός μενού? Ναι, ένα αυθόρμητο κρούντο με κονσέρβα λεμονιού έγινε αμέσως αγαπημένο. Πώς η τιμολόγηση αντικατοπτρίζει την ηθική προμήθεια? Το υψηλότερο κόστος προμηθειών εξισορροπείται από τη μεριδοποίηση και την εποχικότητα. Αλληλεπιδρά το μπιστρό με την τοπική κοινότητα πέρα από την εστίαση. Δωρίζει πλεονάζοντα τρόφιμα σε κοντινά καταφύγια και διοργανώνει μαθήματα μαγειρικής. Ενισχύουν αυτές οι ενέργειες τους δεσμούς της κοινότητας? Χτίζουν εμπιστοσύνη και αμοιβαία υποστήριξη σε όλη τη γειτονιά. Πώς επηρεάζουν οι θαμώνες την ταυτότητα του εστιατορίου? Οι πιστοί πελάτες διαμορφώνουν τα πειράματα στο μενού και τον πολιτιστικό τόνο. Έχει λάβει το μπιστρό διθυραμβικές κριτικές? Κέρδισε τοπικά βραβεία και ευνοϊκές κριτικές από τους τοπικούς κριτικούς. Μήπως οι κριτικοί παρουσιάζουν ποτέ διαστρεβλωμένα το πνεύμα του τόπου?
Μερικές φορές οι κριτικές επικεντρώνονται στη μόδα παρά στην αισθητική και την τέχνη. Πώς επηρεάζει το ηθικό του προσωπικού την εμπειρία του δείπνου? Το ευχαριστημένο προσωπικό δημιουργεί καλύτερη εξυπηρέτηση και μια πιο φιλόξενη ατμόσφαιρα. Επενδύει ο ιδιοκτήτης στην εκπαίδευση και την ευημερία του προσωπικού. Ναι, οι δίκαιοι μισθοί, τα προβλέψιμα ωράρια και η ανάπτυξη έχουν σημασία εκεί. Είναι η κουζίνα ανοιχτή για να τη δουν οι επισκέπτες? Μια μερική θέα στο πέρασμα δείχνει σεβασμό για τη διαφάνεια. Αλλάζει η κουζίνα την εκτίμησή σου? Η παρατήρηση της δεξιοτεχνίας βαθαίνει το σεβασμό για την τεχνική και την εργασία. Πώς διαχειρίζεται τον μπιστρό την κριτική από τους θαμώνες? Ακούν, ζητούν συγγνώμη όταν χρειάζεται και διορθώνουν τα προβλήματα άμεσα. Έχει ποτέ το μενού προκαλέσει διαμάχη για πολιτιστική ιδιοποίηση? Έγινε συζήτηση σχετικά με την αυθεντικότητα και τη σεβαστή προσαρμογή. Πώς αντιμετώπισε ο σεφ αυτή την ευαίσθητη κριτική? Ο σεφ κάλεσε πολιτιστικούς συμβούλους και προσάρμοσε τις συνταγές για να τιμήσει την προέλευση. Ικανοποίησε αυτή η απάντηση τους επικριτές και τα μέλη της κοινότητας? Πολλοί εκτίμησαν την ταπεινότητα και την αφοσίωση στην αξιοσέβαστη πρακτική. Προτείνετε να δοκιμάσετε εποχιακά μενού γευσηγνωσίας εκεί? Σας προτείνω να δοκιμάσετε μενού γευσηγνωσίας για να ζήσετε την πλήρη εμπειρία του σεφ. Πόσο διαρκεί συνήθως ένα γεύμα γευσηγνωσίας? Διαρκεί περίπου 2 ώρες και προχωρά με αργό ρυθμό. Σας αρέσει ο ρυθμός των μαθημάτων? Ο ρυθμός επιτρέπει τη συζήτηση και την προσεκτική γευσηγνωσία ανάμεσα στα πιάτα. Πώς συγκρίνονται οι τιμές για τα μενού γευσηγνωσίας με την παραγγελία A.L.A. Court? Τα μενού γευσηγνωσίας προσφέρουν μεγαλύτερη αξία για επιμελημένες, συνεκτικές εμπειρίες. Θα έτρωγες εκεί μόνος σου ή θα προτιμούσες παρέα? Και τα δύο, μόνο του δίνει μια αίσθηση στοχασμού, με παρέα γίνεται εορταστικό. Αφήνετε περιθώριο για να παρέχετε σχόλια απευθείας στον σεφ? Μερικές φορές γράφω ένα σημείωμα ή ζητώ να μιλήσω σύντομα, αν είναι σκόπιμο. Έχει επισκεφτεί ποτέ ο σεφ το τραπέζι σας? Ο σεφ περιστασιακά χαιρετά τους πελάτες και εξηγεί τις εμπνεύσεις. Αυτή η προσωπική προσοχή βελτιώνει το γεύμα. Δημιουργεί σύνδεση και εκτίμηση για τη γαστρονομική πρόθεση. Υπάρχουν αντιπαραθέσεις σχετικά με την αλλαγή τραπεζιών και τις πολιτικές κρατήσεων? Υπάρχει κάποια συζήτηση σχετικά με τη δικαιοσύνη στην κράτηση θέσεων εργασίας με υψηλή ζήτηση. Πώς διαχειρίζεται τον μπιστρό τις δίκαιες κρατήσεις? Κρατούν ένα μέρος για WLKIN και κλιμακώνουν τις online κρατήσεις. Πιστεύετε ότι τα μικρά εστιατόρια θα έπρεπε να έχουν μεγαλύτερη ένταση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης? Θα πρέπει να επικοινωνούν με διαφάνεια, χωρίς να θυσιάζουν την αυθεντικότητα. Πώς εξισορροπεί τον μπιστρό τη δημοτικότητα με τον αντίκτυπο στη γειτονιά? Ρυθμίζει το ωράριο, επιβάλλει σεβασμό στην εξωτερική συμπεριφορά και αλληλεπιδρά με τους γείτονες. Θα προτείνατε αυτό το μπιστρό σε όσους μαθαίνουν ξένες γλώσσες και επισκέπτονται την πόλη? Ναι, προσφέρει ένα φιλόξενο περιβάλλον και υπομονετικό προσωπικό για όσους δεν έχουν μητρική γλώσσα την αγγλική. Ποια τελική συμβουλή θα δίνατε σε όσους γευματίζουν εκεί για πρώτη φορά? Κάντε κράτηση νωρίς, αναφέρετε τις διατροφικές σας ανάγκες και φτάστε έτοιμοι να απολαύσετε αργά. Θα κλείσω τραπέζι αυτή την εβδομάδα και θα δοκιμάσω τον μπιστρό μόνος μου. Μάθημα 3. Η τέχνη του παζαριού. Καλησπέρα, Άννα.
Έχεις σκεφτεί ποτέ τις υπηρεσίες συναλλαγών? Καλησπέρα, Γιάννη. Το έχω ακούσει κι εγώ. Ακούγεται ενδιαφέρον. Πολλοί άνθρωποι στη γειτονιά μου κάνουν ανταλλαγές δεξιοτήτων χωρίς χρήματα. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι είδους υπηρεσίες ανταλλάσσουν? Κάποιοι προσφέρουν κυπουρική με αντάλλαγμα επισκευές στο σπίτι. Άλλοι ανταλλάσσουν το μαγείρεμα με μαθήματα. Αυτό ακούγεται σαν μια δίκαιη συμφωνία. Τι γνώμη έχετε γι' αυτό? Πιστεύω ότι η ανταλλαγή αγαθών ενισχύει τις κοινωνικές συνδέσεις. Χτίζει εμπιστοσύνη μεταξύ των γειτόνων. Συμφωνώ. Κατά μία έννοια, εξαλείφει την ανάγκη για μετρητά. Ακριβώς. Έχετε συμμετάσχει ποτέ σε τέτοιες ανταλλαγές? Δεν το έχω κάνει, αλλά βρίσκω την ιδέα συναρπαστική. Μπορεί να είναι μια κατάσταση win-win. Όλοι ωφελούνται χωρίς να ξοδεύουν χρήματα. Πώς αρχίζει κανείς να κάνει ανταλλαγή? Ποια είναι τα πρώτα βήματα? Αρχικά, προσδιορίζετε μια δεξιότητα. Στη συνέχεια, αναζητάτε κάποιον που τη χρειάζεται. Αυτό βγάζει νόημα. Ποιος συνήθως ξεκινά αυτές τις συναλλαγές? Συχνά ξεκινάμε μια συζήτηση. Κάποιος εκφράζει μια ανάγκη και οι ιδέες ρέουν. Έχετε ξεκινήσει ποτέ κάποια ανταλλαγή? Ναι, κάποτε αντάλλαξα το σχεδιασμό ιστοσελίδων με υπηρεσίες ζωγραφικής. Αυτό ακούγεται παραγωγικό. Πώς ήταν η εμπειρία? Ήταν ανταποδοτικό. Και οι δύο πλευρές έφυγαν ικανοποιημένες με το αποτέλεσμα. Ποιες είναι οι συνήθεις προκλήσεις στις ανταλλαγές? Μπορεί να προκύψει παρεξήγηση. Οι προσδοκίες πρέπει να είναι σαφείς. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι απαραίτητο να συζητήσουμε τους όρους εκ των προτέρων. Απολύτως. Ο καθορισμός ορίων προστατεύει και τα δύο μέρη. Έχετε αντιμετωπίσει τυχόν διαφωνίες κατά τη διάρκεια μιας ανταλλαγής? Ευτυχώς, όχι. Πάντα είχαμε ανοιχτές συζητήσεις. Μου αρέσει αυτή η προσέγγιση. Προωθεί μια θετική ατμόσφαιρα. Σίγουρα ισχύει. Η εμπιστοσύνη είναι ζωτική σημασία σε αυτές τις συναλλαγές. Τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον που ενδιαφέρεται για το παζάρι? Θα συνιστούσα να ξεκινήσετε με μικρά βήματα. Να αποκτήσετε εμπειρία σταδιακά. Αυτή είναι σοφή συμβουλή. Μάθε από κάθε εμπειρία. Ναι, και μη διστάσετε να κάνετε ερωτήσεις. Η επικοινωνία είναι πράγματι το κλειδί σε τέτοιες ρυθμίσεις. Εξασφαλίζει σαφήνεια και βοηθά στην αποφυγή παρεξηγήσεων. Πιστεύετε ότι το μπόρταριν θα γίνει πιο δημοφιλές? Πιστεύω ότι μπορεί, ειδικά καθώς οι άνθρωποι αναζητούν εναλλακτικές λύσεις αντί για μετρητά. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον σημείο. Η οικονομία, άλλωστε, παρουσιάζει διακυμάνσεις. Ακριβώς. Κάποιοι θεωρούν το ανταλλακτικό εμπόριο πιο σταθερό κατά τη διάρκεια οικονομικών υφέσεων. Είναι συναρπαστικό το πώς οι άνθρωποι προσαρμόζουν τις μεθόδους συναλλαγών τους. Πράγματι. Η ανταλλαγή αντανακλά τη δημιουργικότητα στην επίλυση προβλημάτων. Ποιο είναι το πιο ασυνήθιστο είδος ανταλλαγής που έχετε ακούσει? Κάποτε άκουσα για κάποιον που αντάλλαξε μια κιθάρα με υδραυλικές υπηρεσίες. Αυτό είναι εκπληκτικό. Δεν θα το είχα σκεφτεί. Δείχνει πως οι ποικίλες δεξιότητες μπορούν να δημιουργήσουν μοναδικές ανταλλαγές. Μου αρέσει αυτή η οπτική.
Κάνει το παζάρι πιο ελκυστικό. Σίγουρα ισχύει. Υπάρχουν αμέτρητες δυνατότητες στο εμπόριο. Λοιπόν, θα λέγατε ότι το παζάρι ήρθε για να μείνει. Πιστεύω ότι θα συνεχίσει να εξελίσσεται. Οι άνθρωποι θα αναζητούν πάντα την αξία. Μπράβο, Τζον. Ανυπομονώ να εξερευνήσω περισσότερο αυτήν την έννοια. Ευχαριστώ, Άννα. Ας συνεχίσουμε τη συζήτηση στο μέλλον. Μάθημα 4. Βασικά είδη έκτακτης ανάγκης για κάθε σπίτι. Καλησπέρα, Άννα. Τι κάνεις σήμερα? Καλησπέρα, Γιάννη. Είμαι καλά, ευχαριστώ. Εσύ? Τα πάω καλά, πράγματι. Έχετε σκεφτεί ποτέ την ετοιμότητα για καταστάσεις έκτακτης ανάγκης? Ναι, το έχω σκεφτεί. Είναι ζωτικής σημασίας να είσαι έτοιμος για απρόβλεπτες καταστάσεις. Σίγουρα. Μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά σε περιόδους κρίσης. Ποια αντικείμενα πιστεύετε ότι είναι απαραίτητα να έχετε στο σπίτι? Νομίζω ότι τα kit πρώτων βοηθειών είναι απαραίτητα. Μπορούν να αντιμετωπίσουν αποτελεσματικά μικροτραυματισμούς. Αυτό είναι ένα πολύ σοβαρό σημείο. Ένα kit πρώτων βοηθειών είναι απαραίτητο. Τι άλλο? Τα μη ευαλείωτα τρόφιμα είναι ζωτικής σημασίας. Σας συντηρούν σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Απολύτως. Τα κονσερβοποιημένα τρόφιμα και οι αποξηραμένες τροφές θα βοηθούσαν πολύ. Το νερό είναι επίσης ύψης της σημασίας. Είναι ζωτικής σημασίας για την επιβίωση. Πράγματι. Θα πρέπει να αποθηκεύει κανείς αρκετό νερό για να του διαρκέσει αρκετές ημέρες. Οι φακοί με επιπλέον μπαταρίες είναι επίσης σημαντικοί. Παρέχουν φως όταν διακόπτεται το ρεύμα. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι ανησυχητικό να βρίσκεσαι στο σκοτάδι κατά τη διάρκεια μιας καταιγίδας. Επιπλέον, ένα ραδιόφωνο που τροφοδοτείται από μπαταρία μπορεί να σας κρατά ενήμερους σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης. Εξαιρετική ιδέα. Το να γνωρίζουμε τι συμβαίνει έξω είναι απαραίτητο κατά τη διάρκεια μιας κρίσης. Επίσης, εργαλεία όπως ένα σφυρί ή ένα κλειδί μπορούν να είναι πολύ χρήσιμα. Αυτό βγάζει νόημα. Η δυνατότητα διόρθωσης προβλημάτων σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης είναι ζωτικής σημασίας. Πιστεύετε ότι είναι απαραίτητο να κρατάτε κουβέρτες? Ναι, σίγουρα. Οι κουβέρτες προσφέρουν ζεστασιά και άνεση σε δύσκολες καταστάσεις. Πιστεύω επίσης ότι μια σφυρίχτρα μπορεί να είναι πολύτιμη. Μπορεί να δώσει σήμα για βοήθεια. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον σημείο, Τζον. Μπορεί πράγματι να τραβήξει την προσοχή. Έχετε σκεφτεί να αποθηκεύσετε σημαντικά έγγραφα? Ναι, η διατήρηση αντιγράφων βασικών εγγράφων είναι συνετή. Είναι δύσκολο να αντικατασταθούν. Ακριβώς. Μπορεί να κάνει μια χαοτική κατάσταση λιγότερο χαοτική. Αναρωτιέμαι αν οι άνθρωποι συχνά παραβλέπουν αυτά τα πράγματα. Είναι δυνατό. Πολλοί μπορεί να μην σκέφτονται τη σημασία τους μέχρι να είναι πολύ αργά. Πώς μπορούμε να ενθαρρύνουμε άλλους να προετοιμάσουν τα σπίτια τους? Πιστεύω ότι η εκπαίδευση είναι το κλειδί. Η ανταλλαγή γνώσεων μπορεί να παρακινήσει τη δράση. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Η διοργάνωση εργαστηρίων σε επίπεδο κοινότητας θα μπορούσε να ευαισθητοποιήσει το κοινό. Πράγματι. Οι συζητήσεις θα μπορούσαν να διαφωτίσουν πολλούς. Θα ήθελα πολύ να συμμετάσχω σε τέτοιες πρωτοβουλίες. Είναι ωφέλιμες για όλους. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα ασφαλέστερο περιβάλλον για την κοινότητά μας. Συμφωνώ.
Η ετοιμότητα για καταστάσεις έκτακτης ανάγκης είναι κοινή ευθύνη. Ας ξεκινήσουμε ευαισθητοποιώντας τους φίλους μας. Ναι, ας το θέσουμε ως προτεραιότητα. Όλοι αξίζουν να αισθάνονται ασφαλείς στο σπίτι τους. Νομίζω ότι αυτή η συζήτηση ήταν αρκετά διαφωτιστική. Συμφωνώ, Γιάννη. Σε ευχαριστώ για τις παρατηρήσεις σου. Ευχαριστώ, Άννα. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε γνώσεις στο μέλλον.